Moto Enjoy Video. Θα σας δείξω τι εξοπλισμό χρησιμοποιώ και πού στερεώνω την GoPro στη μηχανή μου για να φτιάξω ένα τέτοιο κλιπάκι. Μη φύγετε, θα σας πω τι πρέπει να κάνετε αμέσως. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Το πρώτο που θα χρειαστούμε είναι μία τουλάχιστον action κάμερα, η οποία πρέπει να έχει πολύ καλό video stabilization, όπως η GoPro Hero 789, η DJI Osmo Action ή κάποια άλλη φυσικά. Προσωπικά χρησιμοποιώ την GoPro Hero 8. Το επόμενο που θα χρειαστούμε είναι εξοπλισμός προκειμένου να στερεώσουμε την action κάμερα στη μηχανή μας. Και τέλος, εάν θέλουμε να καταγράψουμε τη φωνή μας ή απλά τον ήχο της μηχανής, θα χρειαστούμε ένα μικρόφωνο πέτου ή αλλιώς lav mic και ένα ψηφιακό recorder. Πάμε να δούμε όμως αρχικά πού και πώς στερεώνω την GoPro στη μηχανή μου. Αυτό είναι το Variable Friction Arm της Manfrotto, το οποίο διαθέτει 2 σκέλη και 3 αρθρώσεις. Το βασικό χαρακτηριστικό είναι αυτός ο περιστρεφόμενος μεγάλος διακόπτης, ο οποίος όταν σφίγγει ακινητοποιεί πλήρως τόσο τα σκέλη όσο και τις αρθρώσεις. Στην άκρη του ενός σκέλους συνδέουμε το Super Clamp της Manfrotto και στην άκρη του άλλου σκέλους συνδέουμε το bracket της Manfrotto, στο οποίο έχουμε βιδώσει ένα μικρό ball head με έναν αντάπτορα για GoPro. Πάμε να δούμε πώς και πού θα το στερεώσουμε στη μηχανή. Το ακριβές πλάνο της GoPro το ρυθμίζω βλέποντας την οθόνη του κινητού μου. Οι επιλογές είναι ατελείωτες. Αντίστοιχα τοποθετείται και στον μπροστινό κάγκελο του κινητήρα. Αυτός τώρα είναι ο μακρύς βραχίωνας της RAM Mount. Στη μία άκρη έχουμε συνδέσει τη δαγκάνα Tough Claw ομοίως της RAM Mount και στην άλλη έχουμε συνδέσει μία μπίλια με αντάπτορα για GoPro. Πάμε να δούμε τώρα και αυτό που το στερεώνουμε στη μηχανή. Για την κλασική selfie χρησιμοποιώ το βραχίωνα της RAM με το Tough Claw στον αποστάτη του τιμονιού. Αυτό είναι το selfie stick El Grande της GoPro, το οποίο ανοίγει, ασφαλίζει, αποκτά μήκος 1 μέτρο και ξανακλίνει.
Για να το στερεώσουμε στη μηχανή, θα χρειαστούμε και δύο απλά λαστιχένια χταπόδια. Πάμε να δούμε πάλι πού θα τα στερεώσουμε στη μηχανή. Το πλάνο από το πηγούνι του κράνους μου το παίρνω με την GoPro, η οποία είναι στερεωμένη στο chin mount της Motorrad. Χρησιμοποιώ και μερικά GoPro accessories για να ρυθμίσω κατάλληλα τη γωνία λήψης. Δείτε τα, πάω να βγάλω το κράνος. Όσον αφορά τον ήχο, σας είπα στην αρχή ότι χρειαζόμαστε ένα lav mic και ένα ψηφιακό recorder. Υπάρχουν οι εξής δύο περιπτώσεις. Πρώτον, να θέλετε να ηχογραφήσετε παράλληλα με την εικόνα από την action camera μόνο τον ήχο της μηχανής σας, χωρίς να έχετε σκοπό να καταγράψετε τη φωνή σας. Όσο η μηχανή κινείται αργά, το επίπεδο του θορύβου από τον αέρα που προσκρούει πάνω στο ενσωματωμένο μικρόφωνο της action κάμερας είναι χαμηλό. Έχοντας λοιπόν επιλέξει Noise Reduction στα settings της κάμερας, τότε ενδεχομένως να ηχογραφηθεί καθαρά ο ήχος της μηχανής, χωρίς θόρυβο από τον αέρα, αφού η κάμερα καταφέρνει και τον απομονώνει. Όταν όμως αρχίσετε να κινείστε γρήγορα, τότε το επίπεδο του θορύβου του αέρα γίνεται υψηλό και η κάμερα αδυνατεί πλέον να τον φιλτράρει. Η λύση είναι το ψηφιακό recorder κάτω από τη σέλα της μηχανής με ένα γούνινο αντιανέμιο φορεμένο. Αυτή η συσκευή καταγράφει και αποθηκεύει τον ήχο σε ένα ξεχωριστό αρχείο ήχου. Δεν ξεχνάμε βέβαια να χτυπήσουμε παλαμάκια αμέσως μόλις ανάψουμε την κάμερα και το recorder, καταγράφοντας έτσι τον ήχο που κάνουν τα χέρια μας, ταυτόχρονα και με τις δύο συσκευές. Αυτός θα είναι ο ήχος αναφοράς που θα χρησιμοποιήσουμε στο editing για να συντονίσουμε την εικόνα και τον ήχο από την κάμερα με τον ήχο του recorder. Η δεύτερη περίπτωση για τον ήχο είναι να θέλετε να ηχογραφήσετε τόσο τον ήχο της μηχανής όσο και τη φωνή σας παράλληλα με την εικόνα από την action κάμερα. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε το lav mic, το οποίο στερεώνουμε στο εσωτερικό του κράνους, κοντά στο στόμα μας, ώστε να ακούγεται η φωνή μας δυνατά και ο ήχος της μηχανής στο background χαμηλότερα. Για τη στερέωσή του χρησιμοποιώ το αξεσουάρ της εταιρείας Rode που λέγεται Invisilav. Είναι από σιλικόνη, ειδικά σχεδιασμένο για να δέχεται μέχρι 2 lav mics και λειτουργεί σαν αφρόδες αντιανέμιο. Αφού λοιπόν κολλήσουμε το Invisilav στο εσωτερικό του κράνους, τοποθετούμε το lav mic και το συνδέουμε απευθείας στην action κάμερα, εφόσον είναι τοποθετημένη σε θέση που κάτι τέτοιο είναι εφικτό. Για τις GoPro απαιτείται η χρήση του αξεσουάρ Media Mode, το οποίο παρέχει την είσοδο για το βίσμα του μικροφόνου. Εάν η action κάμερα είναι τοποθετημένη σε μακρινό σημείο που δεν βολεύει η απευθείας σύνδεση του καλωδίου, τότε μπορούμε να συνδέσουμε το lav mic σε ασύρματο πομποδέκτη. Συνδέουμε τον πομπό στο μικρόφωνο και τον βάζουμε στην τσέπη μας, ενώ τον δέκτη στην κάμερα. Καλό είναι να ηχογραφούμε τη φωνή μας ταυτόχρονα και με ένα δεύτερο lav mic, το οποίο συνδέουμε στο ψηφιακό recorder που βρίσκεται ομοίως στην τσέπη μας. Ψηφιακό recorder. Ασύρματος πομπός στην τσέπη μας και η κάμερα
με τον ασύρματο δέκτη πάνω της, οπουδήποτε στη μηχανή μας. Καλό, Με τον τρόπο αυτό έχουμε ένα δεύτερο αρχείο ήχου ως backup που θα μας φανεί χρήσιμο εάν η ηχογράφηση από το πρώτο μικρόφωνο για διάφορους λόγους πάει στραβά. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμα αυτά που σας έδειξα. Για περισσότερα τέτοια βίντεο κάντε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι. Προς το παρόν, γεια σας. Subscribe.